Σ' απρόβλεπτους ορίζοντες διευρύνομαι, με τη μιας ξετυλίγω, υπερβάλλω και αφήνομαι, μεθυσμένη στα σπάργανα μιας ανάσας πρωτόφατης. Και εδώ, σε τούτους τους παλμούς θέλω να ζήσω την αιωνιότητα της μέρας που απροσδόκητα με μια φλούδα φεγγάρι μου χαρίστηκε σε μια στιγμή ο ουρανός όλος. Το μισό του κόσμου. Στην κοιλάδα χινών κάθε βράδυ, οι αμαρτωλοί καίγονται. Με φωτιά ξεπλέουν τις ψυχές και τις σάρκες τους. Απ' τις τάχτες τους κορμί φτιάχνω. Τις κραυγές τους κάνω φωνή μου. Τα ποκαΐδια της αμαρτίας ντύνομαι, τις πληγές μου να κρύψω και επέτης στις οδούς των ενάρετων πορεύομαι, έλεος ζητιανεύοντας για τις αμαρτίες μου. Μα σαν το χέρι απλώσω, 7 φορές φτύνουν τον κόρφο τους. Στις φαβέλες της πόλης του Θεού, κάθε λεπτό, μελαγχολία βρέχει. Στους φιδίσιους λαβύρινθους, άνθρωποι χωρίς μύτο έξοδο γυρεύουν, μια φέτα ουρανού να γνατέψουν. Από τη φτώχεια τους κορμί φτιάχνω, το θυμό τους κάνω φωνή μου. Τα νοτισμένα κορέλια των δρόμων ντύνω με τη γύμνια μου να κρύψω και επέτη στις οδούς των εύπορων πορεύομαι, έλεος ζητιανεύοντας για την πείνα μου. Μα σαν το χέρι απλώσω, 7 φορές φτύνουν τον κόρφο τους. Στη Σπιναλόγκα 1000 χρόνια τώρα, τα πλάσματα μιας άλλης λογικής εξωστρακίζονται. Με μοναξιά και απομόνωση, τους εφιάλτες που στοιχιώνουν την εξορία τους παλεύουν. Από τις παραισθήσεις τους κορμί φτιάχνω και τους λυγμούς τους κάνω φωνή μου. Τα αποστηρωμένα σεντόνια της εξορίας τους ντύνω με τους φόβους μου να κρύψω και επέτη στις οδούς των δίκαιων πορεύομαι, έλεος ζητιανεύοντας για τη διαφορετικότητά μου. Μα σαν το χέρι απλώσω, 7 φορές φτύνουν τον κόρφο τους. Και μου επιτρέπεις να συμπληρώσω κάτι δικό μου. Και επειδή 7 φορές φτύνουν τον κόρφο τους, γι' αυτό εγώ τους λέω, πέτρα εδώ την πέτρα τη χαριστική, στο αλλιώτικο μυαλό μου και άντε γεια. Εγώ νομίζω ότι ζεσταθήκαμε αρκετά, επομένως να αρχίσουμε λίγο να μιλάμε για το βιβλίο. Λοιπόν, το βασικό λόγο θα έχει ο Δημήτρης και η Ευαγγελία. Εγώ θα πω 2 λόγια εισαγωγικά. Την πρώτη φορά που ήρθα σε επαφή με την ποίηση της Αφροδίτης ήταν πριν από περίπου 6 μήνες, όταν η Ευαγγελία μου είχε προωθήσει ένα link με το ιστολόγιο στο οποίο είχε αναρτήσει τα κομμάτια της Αφροδίτης. Ορίστε. Τα διάβασα. Ομολογώ ότι δυσκολεύτηκα λίγο να εγκληματιστώ αρχικά, χωρίς να σημαίνει κάτι για την ποίησή σου. Και ο λόγος είναι ότι θεωρώ ότι η Αφροδίτη διαθέτει στην ποίησή της μια πολύ ιδιαίτερη ηθογραφία. Εγώ αυτό διαπίστωσα. Αναφορικά με τα πρόσωπα, με τους ήρωες, τους οποίους τοποθετεί μέσα, δηλαδή πολύ μεγάλη εντύπωση μου έκανε και το βήμα του που διάβασε ο Δημήτρης στην αρχή. Ακριβώς. Κατά τη γνώμη μου είναι μια ποίηση την οποία εγώ προσωπικά και ως αναγνώστης δεν τη συναντώ ιδιαίτερως εύκολα. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ και αμέσως μίλησα στο τηλέφωνο με την Αφροδίτη και της είπα να συναντηθούμε, να τα μιλήσουμε και να τα βρούμε. Αυτόματα. Και αυτό δεν είναι τίποτε άλλο το γεγονός ότι φαίνονται και τα αισθήματα τα οποία θέλει η ίδια να αποτυπώσει, αλλά κυρίως και να μιλήσει για πράγματα τα οποία την έχουν απασχολήσει και για καιρούς και για εποχές και για πρόσωπα που δεν έχει σημασία μα είναι υπαρκτά ή όχι.
Και πάνω σε αυτούς τους άξονες έχω την εντύπωση, γιατί τουλάχιστον αυτοί οι άξονες απασχολούν εμένα όταν διαβάζω, και κυρίως την ώρα που το βιβλίο ήταν στη δημιουργία του, κατά καλό καιρό. Ασχολούμαστε με το βιβλίο της Αφροδίτης από τις 20 Ιουλίου μέχρι τις αρχές Σεπτέμβρη, που σημαίνει τον Αύγουστο στην παραλία, γιατί φτιάχναμε το βιβλίο της. Πιστεύω ότι σε αυτούς τους άξονες πάνω θα μιλήσουν και θα βηματίσουν και οι δύο, οι δύο φίλοι, δηλαδή ο Δημήτρης και η Ευαγγελία. Εγώ από τη μεριά μου θα ευχηθώ καλή διαδρομή εφ' εξής στην Αφροδίτη, για την ποίησή της, η οποία πιστεύω ότι έχει ένα μακρύ δρόμο, είναι μόλις στην αρχή. Όλα αυτά που κρύφτηκαν πίσω από τα δέντρα ψάχνω να βρω. Τα βράδια που κλείναμε τα μάτια, μετρώντας δυνατά ως το 10. Όλοι παίξαμε κρυφτό με τα παιδιά της γειτονιάς μας τα βράδια. Όλοι μετρήσαμε δυνατά ως το 10. Ποιοι όμως έχουν τη δύναμη της ψυχής, ποιοι έχουν τα μάτια της άγρυπνα να ξανακοιτάξουν πίσω στον χρόνο, να ψάξουν πίσω από τα δέντρα, ποιοι έχουν το θάρρος, το ανάστημα, την τόλμη, να ψάξουν τις σκιές τους, να ερευνήσουν τις ψυχής τους τα σόβαχα, να αναζητήσουν τον εαυτό τους σήμερα. Το μικρό εκείνο κοριτσάκι που έπαιζε κρυφτό, όχι σε μια γειτονιά, σε πολλές γειτονιές της Ελλάδας. Το κοριτσάκι εκείνο μεγάλωσε σήμερα. Κατεβαίνει στα βαθιά, απαρνιέται τους ήχους, ξετείνεται τη σάρκα του και βυθίζεται στα κύρα του ωκεανού. Η εξόριστη της πέτρας βυθίζεται. Εύτρυπτη σκορπίζεται, σημαδεύοντας με τα μάτια της όμως ψηλά. Μη φύγεις, μη μ' αφήσεις να φύγω, βυθίζομαι για να επιστρέφω. Αφουγκράζεται τη σιωπή, τις υποσχέσεις της και επιχειρεί ένα ταξίδι ως ταξιδευτής και όχι ως απλός ταξιδιώτης στην ενδοχώρα της ψυχής της. Ενδοχωρεί. Αλλά το ενδοχωρώ δεν είναι απλά ένα εκ των υστέρων ταξίδι στο παρελθόν. Το ενδοχωρώ είναι κάθε ποίημά του, κάθε στίχος του, τα ίδια τα υγρά χνάρια που άφησαν τα βήματα της Αφροδίτης στο διάβα της. Είναι τα πιο αυθεντικά ξεσπάσματα και εκφράσεις της ψυχής της, όπως ακριβώς ξεδιπλώθηκε στην πραγματική της ζωή. Δεν είναι καν καθρέφτες στιγμών της ζωής και της ψυχής της. Είναι οι ίδιες οι στιγμές τους, είναι οι στιγμές της. Ολόρθες, ζωντανές, ζώσες, αιμοστάζουσες. Θα βρει ο αναγνώστης, λαθροχειρό τα λόγια του Καζαντζάκη στην αναφορά στον Γκρέκο, στις σελίδες του Ενδοχωρώ, ετούτη την κόκκινη γραμμή, καμωμένη από στάλες αίμα της, που συμβαδεύει την πορεία της σε τούτη τη γη. Το Ενδοχωρώ είναι ταξίδι στον αληθινό μας εαυτό, αυτόν που συνήθως αποφεύγουμε, του κρυβόμαστε, νομίζουμε ότι τον ξεγελάμε. Η ποιήτρια δεν κρύβεται από τον εαυτό της. Δεν παίζει κρυφτούλη, δεν τον ξεγελά. Τον κοιτά κατάματα, κάθεται ενώπιο, συνομιλεί μαζί του, όπως ακριβώς συνομίλησε 3 δεκαετίες ολάκερες. Μη μιλάς δυνατά, σιγανά μίλαμε. Κι αν με δεις να δακρύζω, μη με παρηγορήσεις, μόνο φεύγα. Φεύγα και μόνη μου άσε με. Θα καταπιώ της λύτης στα δάκρυα και θα ξανάρθω. Συνομιλεί με τη μοναξιά, ώρες και μέρες ατελείωτες. Κι όταν στα πόβραδο μούχρωμα στάξει και μόνιμη απομείνω στο μπαλκόνι, στην αυγή, στο σοκάκι, να κλείσω τα μάτια και να ονειρευτώ τον άνεμο. Κι είναι τη μικρή στιγμή του κόσμου που στην πόρτα μου στάθηκε. Συνομιλεί με τη θλίψη. Και ναι, πάντα θα βαστώ μια θλίψη απροσδιόριστη σαν πράσινη ομίχλη,
που θα με επιστρέφει στο ταξίδι της θάλασσας. Συνομιλεί, συμπάσχει, νιώθει τον άλλο με έναν τρόπο ανεπανάληπτο. Κρυώνω, έλεγες, και κρύωνα. Έλεγες πονάω και πόναγα. Μιλούσες για τη νύχτα και νύχτωνα. Η ποιήτρια δεν μιλά απλά για τη σιωπή. Βιώνει τη σιωπή. Ταυτίζεται μαζί της. Εκεί που οι λέξεις δεν ηχούν, δεν φτιάχνουν λόγια, μα σωπαίνουν. Οι πιο φλίαρες σιωπές έντονοι. Ή δεν υπάρχει δάκρυ, μονομπόλικη υγρασία πίσω από τα μάτια και εντός που νοτίζει μέχρι το κόκαλο και τρέμω σιωπώντας. Μιλά για την προσμονή, τις αναμονές, την απαντοχή. Κάμωσα σπίτια με μεγάλα παράθυρα, το πέρασμά σου να καρτερούν, μετρώντας το χρόνο με τις πέτρας στην αντοχή. Και κάπου αλλού. Και όταν στην άφηξη της ύπαρξής σου ξημέρωνε, της Κυριακής τα ρούχα φόραγα και στους σταθμούς της προσμονής σου καρτέραγα τον καπνό του ερχομού σου να δω, μετρώντας το χρόνο με του νερού την αντοχή. Το εντοχωρό μιλά για τις αυταπάτες, τις ξεστρατισμένες που θέρισε, για τις αυταπάτες του γαλάζιου. Τις γαλάζιες διαδρομές σου, εγώ νύχτα τις περπάτησα, χωρίς πηξίδα, αθόρυβα, μην ξυπνήσω τους φυλακές σου. Ή, κι αμυδρά εκεί στο βάθος, άγνωστες μορφές περαστικές, με ονόματα γυναικεία, που μοιάζουν να ψιθυρίζουν ένα χιλιοϊπωμένο σ' αγαπώ, κομμένο σε μικρά και μεγάλα κομμάτια, να εξυπηρετεί όλες τις περιστάσεις. Η Αφροδίτη Κυριάκη δεν στέκεται απλά σε ένα αδιανό δωμάτιο, κοιτώντας γυμνή τον εαυτό της στον καθρέφτη. Οι καθρέφτες, ακόμη και εκείνοι της ψυχής, δημιουργούν παραμορφώσεις, ανακλάσεις, αντανακλάσεις, διακλάσεις. Δίνει γροθιά στον καθρέφτη, θρηματίζοντάς τον. Μπήγει βαθιά τα νύχια της στις άρχες της ψυχής της και της ανοίγει, απεκδίεται του σαρκίου της και ολόγυμνη, αιμοστάζουσα, παραδίδεται στον αναγνώστη. Χωρίς ίχνος προσποίησης, χωρίς ίχνος θειασιδώματος, χωρίς ίχνος υποκρισίας, χωρίς ίχνος ωρεοποίησης. Κατεβαίνει στα βάθια της και βυθίζεται στα κύλα του ωκεανού, στα ενδόμηχα της ψυχής της, στα απόκρυφά της ενδοχώρας της και θωρεί κατάματα, ραπίζει αμήλικτα τα κύλα της ψυχής της. Θωρεί τα χνάρια που της αφήκε ο άλλος, τα μουσκια της υγρασίας τους. Θυμητή η αλήθεια και την άδεξα. Αντέχεις? Πυροβολεί την υποκρισία της ζωής, της ψυχής, των σχέσεων, των ανθρώπων. Άρα γιατί ντύθηκες τότε που ήρθες να μ' ανταμώσεις? Τι πίσω από τις μάσκες σκέπασες? Η θωριά τα αληθινό κράταγε ή ψέμα μασκαρεμένο για τις περιστάσεις? Ξεσκεπάζει και πολεμά την ηθική των ηθικολόγων και τον πρέπει, την κονιορτοποιεί. Δώρο μου δώσαν σαν γεννήθηκα ένα πολυτίμητο κομμάτι ηθικής, άνευ εγχειριδίου. Και πιο κάτω, συνάντησα ανθρώπους που χαμηλά το φόραγαν, ανάμεσα στα σκέλια. Αυτή είναι η θέση που του πρέπει, μου έλεγαν. Άλλοι πάλι, πάνω από το βλέμμα, για να κρατάει το κουτελό τους καθαρό. Και κάποιοι, βαθιά στην τσέπη του στόχωναν, μαζί με τα κέρματα να κουδουνίζει. Εδώ, κατά περίπτωση, το κάνεις ό,τι θες. Μιλά για τις ατέρμονες ώρες, μέρες, μνήμες, μοναξιάς, σιωπής, για τις μαύρες νύχτες, για τα τρένα που δεν ήρθαν, για την άνοιξη που αργούσε να φανεί, για τους μήνες της προσμονής, της απαντοχής, αλλά δεν μένει στο μαύρο, δεν βυθίζεται στον γκρίζο. Κι αν σου μιλώ για τη νύχτα μου
είναι που μέσα από αυτή κάθε χάρα